Και μάλιστα, για να το πω και πιο σωστά, λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον Σύλλογο Γηγενών Μακεδόνων Θέρμης ο Μέγας Αλέξανδρος και να καλωσορίσουμε τον πρόεδρο, τον κύριο Κεφαλά Ανέστη. Καλημέρα σας. Γεια σας. Καλημέρα. Και φυσικά και την αντιπρόεδρο, την κυρία Ιωάννα Γιαβρίδου. Καλημέρα. Ακουγόμαστε καλά, σαν να είμαστε εντάξει κοντά στα μικρόφωνα. Τέλεια. Λοιπόν, έχουμε μια πολύ μεγάλη διοργάνωση. Έχουμε το πρώτο αντάμωμα Μακεδόνων, αν δεν κάνω λάθος. Ποιος θέλει να μας πει έτσι κάποια πρώτα στοιχεία? Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Καταρχήν να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση τα παιδιά, τον Μπαντελή και τη Λίνα και το ραδιόφωνο το Focus. Κάνουμε μια μεγάλη διοργάνωση μαζί με τον Δήμο Θέρμης και την Πανελλήνια Ομοσπονδία Μακεδονικών Συλλόγων στο φράγμα της Θέρμης 24 του μηνός. Θα μαζευτούν όλοι οι Μακεδόνες του νομού Θεσσαλονίκης. Μιλάμε για 22 συλλόγους, 400 χορευτές. Θα δώσουν ένα πάρα πολύ όμορφο χρώμα και πάρα πολύ όμορφο ηχόχρωμα, να το πω έτσι. Και μετά θα ακολουθήσει ένα μακεδονικό γλέντι μέχρι πρωινές ώρες στο φράγμα, όπως κάνουμε κάθε φορά εμείς σαν Σύλλογος Γηγενών Μακεδόνων. Πιστεύω η εκδήλωση θα πάει καλά, έχουμε πολύ καλά στοιχεία, πάρα πολλοί συμμετοχές, διαφήμιση κάνουμε πάρα πολύ καλή, γι' αυτό ήρθαμε και στο ραδιόφωνο. Πόσες από συλλόγους έχουμε κάποια εικόνα? Ναι, έχουμε 22 συλλόγους μέχρι στιγμής από όλο τον νομό, μιλάμε για χωριά ντόπια. Αυτό θα είναι το βασικό στοιχείο. Θέλουμε να δείξουμε την ντόπια παράδοση του νομού. Και εμείς, σαν Θέρμη, έχουμε τον ντόπιο στοιχείο. Έχουμε τα Βασιλικά σαν Δήμος, τον Τρίλοφο που είναι από τα πιο παλιά χωριά. Δίπλα μας είναι η Πηλαία, έχουμε Σοχό. Βέβαια, υπάρχουν πολλά. Έχουμε από δυτικά, από την περιοχή της Καμπανίας, Νεοχορούδα, συλλόγους οι οποίοι. Υπάρχουν πολλοί ντόπιοι πληθυσμοί δηλαδή, οι οποίοι θα συμμετάσχουν. Έχουμε ντόπιο πληθυσμό, ο οποίος δεν έχει αναδειχθεί τόσο καιρό και εμείς είναι ευκαιρία. Μας το είπε η Ομοσπονδία, μας έκανε την πρόταση γιατί είδε ότι ο σύλλογός μας είναι πολύ δυναμικός και μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό εδώ. Γιατί είναι η πρώτη φορά να πούμε που γίνεται ένα τόσο μεγάλο εγχείρημα, έτσι. Και το κάνει πρώτη φορά ο σύλλογός μας. Είναι πολύ σημαντικό και για τη Θέρμη. Που παίρνει πολύ συχνά πρωτοβουλίες, να πούμε, ο Σύλλογος Γηγενών Μακεδόνων Θέρμης. Ο σύλλογός μας πάει πολύ καλά, έχει βάσεις καλές. Και νομίζω ότι ανατολικά μπορούμε να το πούμε κιόλας, δεν πρέπει να το κρύβουμε, ότι είμαστε από τους πιο δυναμικούς συλλόγους στην Θεσσαλονίκη. Και είναι κάτι το οποίο έλειπε από το συγκεκριμένο, μια τέτοια γιορτή για τους Μακεδόνες, γιατί υπήρχαν για όλους. Δηλαδή, βλάχοι μαζευόντουσαν, Σαρακατσάνοι, Πόντι, υπήρχαν τέτοιες εκδηλώσεις. Τώρα είναι καλό για να. Να σας πω, επειδή είμαστε και από τα ενεργά μέλη της Ομοσπονδία, έχουμε μπει ήδη ο σύλλογός μας εδώ και 2 χρόνια, έγινε μια μεγάλη προσπάθεια από τον κύριο Τάτσι, που είναι πρόεδρος της Ομοσπονδίας των Μακεδόνων. Συμπληρώσω, είναι Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Μακεδόνων, που τα τελευταία 2 χρόνια έχει κάνει το πανμακεδονικό, το ονομάζουμε εμείς, το αντάμωμα των Συλλόγων Μακεδόνων στο Καφτατζόγλιο, με συμμετοχή από. Φέτος είχε γύρω στους 200 συλλόγους. Και κάθε χρόνο θέλουν να πιστεύουμε ότι 3.000 χορευτές στο Καφτατζόγλιο ήταν ένα πράγμα φανταστικό από όλη τη Μακεδονία και όχι μόνο. Και απ' έξω. Αμερική, Καναδά, Αθήνα, Ηράκλειο, Βόλο. Το στοιχείο του μακεδονικού είναι πολύ έντονο σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο, το τονίζω. Γιατί τόσα χρόνια εμείς σαν Ομοσπονδία δεν είχαμε Ομοσπονδία σαν Μακεδόνες. Τώρα έγινε μια πάρα πολύ σοβαρή προσπάθεια από τον κύριο Τάτσιο, το ξαναλέω. Είναι ένας πάρα πολύ αξιόλογος άνθρωπος και κάποια στιγμή μπορούμε να. Βεβαίως και με μεγάλη μας χαρά, γιατί και εμείς εδώ έχουμε τις ρίζες μας. Έτσι ακριβώς. Και έχει μαζέψει ήδη 90 συλλόγους από όλη την Ελλάδα μέχρι στιγμής. Ξεκίνησε σε 2 χρόνια και αυξάνονται με γεωμετρική πρόοδο. Δηλαδή να φανταστείτε ότι κάθε μήνα γράφονται άλλοι 10-15. Φοβερό. Κύριε Γιαβρίδου, λοιπόν, όλο αυτό θα το ζήσουμε Σάββατο 24 Ιουνίου, αν δεν κάνω λάθος. Το επόμενο Σάββατο, στο φράγμα της Θέρμης, θα ξεκινήσουμε στις 9. Είσοδος ελεύθερη, διαβάζω καλά. Είσοδος ελεύθερη. Εμείς, σαν σύλλογος, όταν λέμε 9, εννοούμε 9, άντε βαριά 9 και 5 και 10. Μ' αρέσει το ύφος της, έτσι όπως το λέει. λέει. Γιατί μερικοί ξεκινάνε 10, λέει, θα πάω και 10. Ναι, επειδή περισσότερος κόσμος είναι συνηθισμένος στις καθυστερήσεις, το τονίζω για να πολύ ξέρουμε σωστή. ότι. Πολύ σωστή. Και επειδή το κομμάτι που θα έχει να κάνει με την παρουσίαση των χωρών από τις 5-6 περιοχές που έχουμε επιλέξει, θα είναι στην αρχή την πρώτη 1 ώρα, γιατί μετά θέλουμε να γλεντήσει και ο κόσμος που θα έρθει. Αν θέλουν να έρθουν να παρακολουθήσουν το χορό, καλά θα είναι να μην έρθουν 10, παρά θα το χάσουν το μισό. Γιατί να παρακολουθήσουν και ουσιαστικά τους ανθρώπους που είναι πλήρως καταρτισμένοι γι' αυτό, να μπορούν να δράσουν και συμμετοχικά. Έτσι, προσπαθήσαμε να κάνουμε, πιάσαμε, εννοείται τη δικιά μας την περιοχή. Εμείς την ονομάσαμε έτσι περιοχή Αθεμούντα, αλλά είναι οι περιοχές που ανέφερε προηγουμένως και ο Ανέστης, με τα Βασιλικά, τον Τρίλοφο, την Περιστερά, τη Θέρμη, το Λιβάδι εκεί. Και μετά έχουμε πιάσει περιοχές
της Ασσύρου για να πιάσουμε λίγο την περιοχή του Λαγκαδά, πήγαμε λίγο Δρυμώνιο Χορούδα. Να πούμε ότι το λιβάδι της Θέρμης είναι ντόπιο χωριό. Βεβαίως. Δεν έχει σχέση με τα μεγάλα λιβάδια που τον μπερδεύουν. Γιατί με Όχι, ρώτησε. όχι, καμία σχέση. Είναι και πολύ βλάχη, νομίζω. Έχω και ένα κομμάτι της καταγωγής μου από εκεί, το ξέρω. Από πού? Το λιβάδι. Νόμιζα τα μεγάλα. Όχι. Έτσι. Όχι, καμία σχέση. Μάλιστα. Λοιπόν, Θέλω λίγο να μας πολύ πείτε κοινά, κάποια λόγια και για τον δικό σας τον σύλλογο, που εμείς τον φιλοξενούμε Αυτό. κάθε χρόνο, γιατί 2 κάνετε σκέλη. και μεγάλες Μπράβο. εκδηλώσεις. 2 σκέλη. Το πρώτο να πάμε ιστορικά για τους Μακεδόνες της Θέρμης, πότε συστάθηκε ο σύλλογος, πώς προχώρησε, ας πούμε, και ποιοι ήταν οι αρχικοί που το ξεκινήσατε. Και μετά να μιλήσουμε για τα τμήματα που έχετε. Θέλουμε τη Να γνώμη το- και των δύο, μπορείτε να μιλάτε ελεύθερα. Ξεκινάμε λοιπόν. Αναδρομή στο παρελθόν. Ο Να σύλλογος- κάνουμε την αναδρομή σαν πιο Κάντο παλιά εσύ. και πες τώρα εσύ της Εντάξει. εποχής τώρα που είναι και πολλά που μας... Από τότε που ανέλαβε ο Ανέσης τα τελευταία χρόνια είμαστε σε μια φάση ανάπτυξης. Δημιουργική. Λοιπόν, ο Σύλλογος ιδρύθηκε το 1992 με σκοπό να εκπροσωπήσει τον ντόπιο πληθυσμό της Θέρμης, εξού και το γηγενής, τους ιδιώτες δηλαδή της Θέρμης. Μια παρέα το ξεκίνησαν τότε. Ήταν στη φάση του γιατί ρε παιδιά όλοι οι υπόλοιποι να έχουν σύλλογο και εμείς όχι. Συνήθως από μια παρέα ξεκινάνε όλα, βέβαια. Ξεκίνησαν από μια παρέα, βρέθηκαν άλλοι 25 άνθρωποι οι οποίοι θέλησαν να το συνεχίσουν. Έγινε το πρώτο χορευτικό τμήμα το 1993. Την πρώτη μέρα ήμασταν 4 άτομα. Και μετά από τόσα χρόνια και τόσες εκδηλώσεις και τόσες συμμετοχές από εδώ από εκεί, κάναμε μια εκδήλωση την προηγούμενη εβδομάδα που κατεβάσαμε 160 χορευτές μόνο δικούς μας στην πλατεία της Θέρμης. Πώς εξελίχθηκαν τα 4 Έτσι. άτομα, έτσι. Άμα θέλει είδα, κάποιος να έβλεπα. κάνει συλλογική προσπάθεια. Είχε ένα και ένα λευκό ο Δήμος Θέρμης, το οποίο το έχει το 97 θυμάμαι, και είχε τις πρώτους, ας πούμε, που ξεκινήσατε. Ξεκινήσαν και ήταν στην παλιά πλατεία πριν γίνει η ανάπλαση. Και ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή, πώς ξεκίνησε μια παρέα και πώς Ευτυχώς έφτασε. ο κόσμος δεν έχει εικόνα να αρχίσει να το δείχνεις και τις παλιές μας Τώρα θα εικόνες. βγουν. Θα Να αρχίσουν να έρχεται το τρέχουν. τηλεοπτικό σιγά σιγά. Πολύ ωραία. Και τώρα, σήμερα ο Σύλλογος έχει φτάσει πλέον. Ο Σύλλογος αυτή τη στιγμή, Παντελή, είναι πιστεύω σε πάρα πολύ καλή φάση. Όχι μόνο επειδή έχει πολύ κόσμο. Αυτό για μένα είναι το λιγότερο. Και σε δίνει και περισσότερες ευθύνες σαν διοίκηση εμείς που είμαστε, ότι πρέπει να τα απεξέλθουμε. Δηλαδή, όταν βλέπεις ότι έρχονται κάθε χρόνο 30 άτομα, οι ευθύνες μεγαλώνουν. Ανεβαίνει ο πύχης σε εκδηλώσεις. Δηλαδή, φέτος, όπως είπε και η Ιωάννα, κάναμε μια εκδήλωση η οποία παρουσιάσαμε από όλη τη Μακεδονία. Φέραμε από δράμα μουσικούς, φέραμε από Γενίτσα Ρικεμπούλης. Δεν έχει παρουσιαστεί αυτό. Αυτό θέλει και πολύ ψάξιμο Έτσι ακριβώς. Και όχι για να το μόνο αυτό. παρουσιάσει σωστά. Δεν μπορείς να βγάλεις τέτοια περιοχή. Είναι πολύ δύσκολη περιοχή. Δηλαδή, Θεσσαλονίκη να βγάλανε σε όλη τη Θεσσαλονίκη 2 σύλλογοι, 3. Την περιοχή Γενίτσα Ρικεμπούλης της Νάωσας που είναι δύσκολη και χορευτικά και σε ήχο. Επίσης, η Δράμα είναι μια περιοχή η οποία καθαρά μακεδονικός πληθυσμός αμιγός που ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ. Άμα ξέρετε, η Δράμα πέρασε πάρα πολλές Από τους σφαγές μέχρι το Βούλγαρους. 1944 κάει και το Δοξάτο τελευταία φορά. Η Προσοτσάνη που πήγαμε και γνωρίσαμε τον Μέγα Αλέξανδρο, το σύλλογο Προσοτσάνης, πήγαμε με την Ιωάννα και με τα άλλα τα παιδιά του συλλόγου να πάρουμε τις φορεσιές και εκεί επί κατοχής δηλαδή οι Βούλγαροι κάνανε σφαγές. Μέχρι το 42 μιλάμε. Νομίζω ήταν και πρόσφατα η επέτειος κάτι είδα. Και στο πρόσφατα Facebook. γιατί όταν σφάζαν κιόλας χορεύανε κάποιους χορούς που τους χορεύουμε κι εμείς. Και είναι κάποια πράγματα που δεν τα γνωρίζει ο πολύς ο κόσμος. Έτσι Με την έννοια ακριβώς, έτσι ότι ακριβώς. για το προσφυγικό στοιχείο γνωρίζουμε που τράβηξαν οι άνθρωποι Έτσι πραγματικά. ακριβώς. Ενώ για το μακεδονικό. Για αυτό τον το αφήνουμε λίγο πληθυσμό- το κομμάτι του. Τον πληθυσμό τον παραμεθόριο που έχουμε εκεί στη Βόρεια Μακεδονία, Σέρες, Ναι. Δράμα, Κιλκής, αυτοί οι άνθρωποι τραβήξαν πάρα πολλά μέχρι τα τελευταία χρόνια. Ναι. Τα οποία δεν ξέρω ο κόσμος. Στόχος μας είναι αυτός εμάς. Δηλαδή πρέπει να μάθει ο κόσμος. Μα ο κόσμος Όχι πρέπει να μόνο μάθει την ιστορία Έτσι του. ακριβώς, την ιστορία. Είναι πολύ βασικό. Εμείς το κάνουμε αυτό στο Σύλλογο. Γι' αυτό και βγάζουμε αυτές τις περιοχές να μαθαίνει η νεολαία και έχουμε δόξα τω Θεώ πάρα πολλούς νέους. Έχουμε ένα τμήμα νέων με 30 παιδιά το οποίο δεν υπάρχει. Ηλικίες μέχρι 35 χρόνων. Αυτό είναι και το πιο Μα σημαντικό. και νομίζω. όταν γυρνά πίσω σου. Κάνει ένα και κοιτάς- μορφασμό η κυρία Γιαφρίτσα. Κοιτάς πόσους νέους έχεις για να δεις αν προχωρείς ακριβώς. μπροστά. Γιατί άμα Αυτό είναι να είναι έχεις το μικρά μέλλον. παιδικά τμήματα και τον μεγάλο να είναι. Κάποια στιγμή θα Το σταματήσει. μέλλον του Συλλόγου είναι αυτό. Και εμείς ευτυχώς προσπαθούμε και βάζουμε τα παιδιά και στη διοίκηση να διοικούν το Σύλλογο, να μάθουν πώς διοικείται ένας σύλλογος, να έχουν μια πείρα. Γιατί εμείς και στόχος μας είναι, εγώ προσωπικά, είναι. Δεν θέλω πολλές θητείες οπουδήποτε είναι αυτό, γιατί γίνεσαι μετά λειτουργικής, πιστεύω. Ναι, όμως συγκεντρωτικά. και η πείρα όμως είναι κάτι, ένα στοιχείο το οποίο χρειάζεται. Δηλαδή, Αλλά πρέπει να υπάρχει και εξέλιξη. Έτσι, Ναι, ακριβώς, ναι. πρέπει να υπάρχει Ναι, ναι. εξέλιξη, ιδέες καινούργιες, καθαρό μυαλό. Και τελικώς μέσα σε Πούμε όλη σε αυτή όλα την αυτά κρίση. Ναι. ότι
ειδικά στο κομμάτι των χορών εννοείται, γιατί είναι καθ' αυτού η ειδικότητά του, αλλά επειδή γενικώς είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ ψαγμένος και δεν διστάζει να διορθώσει και τον εαυτό του αν ανακαλύψει ότι σε κάτι κάνει λάθος, αυτός μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι ο δάσκαλός μας, ο Σάκης ο Παλιογιάννης, ο οποίος είναι αυτός που... Μ' αρέσει που το βλέπω όταν κάνουν μάθημα με τα παιδάκια στο προπαιδικό ή στο παιδικό το τμήμα, που κάθονται κάτω να πούν το τραγουδάκι, να τους εξηγήσει και 5 πράγματα, να ξέρουν τι είναι αυτό που κάνουν και γιατί το κάνουν. Άρα έχει και εκπαιδευτικό δηλαδή χαρακτήρα, θα λέγαμε. Εμέσως ναι, εννοείται, γιατί δεν είμαστε ένας χορευτικός σύλλογος, είμαστε ένας σύλλογος με σκοπό τη διατήρηση και τη διάδοση ηθών και εθήμων. Για να διασωθούν όλα αυτά τα έθιμα θα πρέπει κάποιος να εξηγήσει στα παιδιά τι γίνεται και γιατί. Πολύ σωστό αυτό. Όχι, είναι αυτό που λένε. Δηλαδή βλέπεις εδώ πέρα ότι πολιτιστικών συλλόγων, πολιτιστικός σύλλογος, άλλο χορευτικός που μένει στο κομμάτι του χορού και άλλο να ψάχνεις και την ιστορία σου. Έτσι. Και να... Μα τότε θα καταλάβεις νομίζω καλύτερα και τον χώρο. Εμείς δίνουμε πιο πολύ βάση στο δεύτερο, αυτό που λέει ο Παντελής. Όχι τόσο πολύ στο χορό, όσο είναι να μάθουν τα παιδιά στην ιστορία. Και οι εκδρομές που κάνουμε μέσα στην Ελλάδα είναι για αυτό το λόγο. Θα πάμε σε μέρη τα οποία, ιδίως στα μακεδονικά, πήγαμε Φιλίππους, πήγαμε πάνω στο Ρούπελ, πήγαμε να μάθουν την ιστορία, ειδικά της Μακεδονίας. Και εσύ από εκεί από τα Γιαννιτσά ντόπια. Και εγώ ντόπια είμαι από το Δροσερό. Υπάρχει σχέση. Υπάρχουν όλα το ίδιο, δεν υπάρχουν δηλαδή. Από Κρύα Βρύση με Πόντι, αλλά από Δροσερό είμαστε ντόπιοι κι εμείς. Ναι, ντόπιο χωριό. Και μάλιστα έχω και θείο, ο οποίος ήταν και στον ΟΑΣΤ και ήταν ο χοροδιδάσκαλος του ΟΑΣΤ και συμμετέχει πολύ συχνά σε εκδηλώσεις και χορεύει, τον Αντώνη τον Δημομάρκο. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε προσωπικά, αλλά τον έχω συναντήσει πολλές φορές στις εκδηλώσεις και κάνει και αυτό στα δικά του. Δεν μπέρδεψα, τον έχω συναντήσει. Μου το έστειλε μήνυμα η μαμά μου τώρα. Λοιπόν, θα ήθελα τώρα μια ερώτηση. Σε αυτή την περίοδο της κρίσης που ο κόσμος δυσκολεύεται, δεν έχει χρήματα, γενικά επικρατεί μια απεσιοδοξία. Πόσο σημαντική είναι η παράδοση για τους πολίτες, πόσο σημαντική είναι για την καθημερινότητά τους, για να δεθούν μεταξύ τους, για να δουν έστω και τη ζωή τους πιο αισιόδοξα. Ο καθένας από τη δική του προοπτική, ας μιλήσει. Προηγούνται κυρίες. Ευχαριστώ. Για μένα αυτό που αισθάνομαι και είναι πάρα πολύ σημαντικό και το συζητούσα έτσι με ένα μουσικό ο οποίος ήρθε πρόσφατα, φιλοξενήσαμε την προηγούμενη εβδομάδα ένα τμήμα από το χορευτικό όμιλο Graz της Αυστρίας, γιατί θα τους επισκεφτούμε κιόλας στις 4 Ιουλίου. Και κάναμε ένα γλεντάκι και μου λέει, αυτό που κάνετε εδώ πέρα είναι πολύ μεγάλος σπόρος. Και του λέω, τι εννοείς σπόρος? Και μου λέει αυτό, το ότι είστε όλοι μαζί, το ότι θα σας δω, θα βοηθάτε, θα μαζέψετε, θα στρώσετε, θα αγκαλιαστείτε, θα τραγουδήσετε όλοι μαζί. Αυτό όλο, η παράδοση είναι το μέσο. Αλλά στην ουσία είμαστε ένας σύλλογος που μπορεί να είμαστε αρκετά άτομα, αλλά είμαστε μια οικογένεια, θα βοηθήσουμε ένας τον άλλον. Είναι όλο αυτό η κοινωνικοποίηση. Και ειδικά στις εποχές της κρίσης, που ο κόσμος δεν έχει τη δυνατότητα να κάνει πολλά πράγματα, εγώ το βλέπω και από τα παιδιά στο τμήμα των νέων, που κάποιοι είναι και άνεργοι. Η έξοδος τους πολλές φορές είναι το χορευτικό, γιατί είναι κάτι σχετικά ανέξοδο. Και είναι και ένα κίνητρο. Ναι. Και είναι και παρέα όλο αυτό εκεί που δεν χρειάζεται να έχεις λεφτά για να πας. Και έχουμε φροντίσει τα τελευταία χρόνια, έχουμε κατεβάσει πάρα πολλές τιμές, όλα τα γλεντάκια και σε όλα αυτά που κάνουμε, γιατί καταλαβαίνουμε το ότι ο κόσμος δυσκολεύεται. Και εμείς οι ίδιοι, και εγώ άνεργη είμαι. Και εγώ σε κάποιες φάσεις δυσκολεύομαι. Και μέσα από όλο αυτό βρίσκεις μια διέξοδο να είσαι δημιουργικός στα χρόνια της κρίσης και να έχεις και ανθρώπους δίπλα σου, χωρίς να χρειαστεί να ξοδεύεις λεφτά. Και πώς την ανεργία να την κάνεις έργο τελικά. Πολύ σημαντικό αυτό. Κύριε Κεφαλά. Εγώ νομίζω, συμφωνώ καλά, αυτό είναι πολύ σημαντικό το έργο που κάνουμε στο σύλλογο. Επίσης, ένα σύλλογος τι είναι? Σύλλογος είναι όλοι μαζί, δουλεύουμε όλοι μαζί, συλλογικότητα. Το λέει και η ίδια λέξη, σύλλογος. Από εκεί κερδίζεις πάρα πολλά. Καταρχήν, κοινωνικοποιείσαι. Γνωρίζεις κόσμο. Από εκεί μπορεί να βρεις δουλειά, εργασία, ο ένας με τον άλλον, βοηθάει ένας τον άλλον. Δηλαδή, έρχονται άνθρωποι στο σύλλογο που πουλάνε μέλι, παραδείγματος χάρη. Προκύπτει από αυτό. Προκύπτει από αυτό. Ο ένας με τον άλλον βοηθάει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ένας ανθρώπινος κρίκος λοιπόν, με αφορμή το πολιτιστικό στοιχείο. Και εκτός αυτού, ο κόσμος έρχεται εκεί 2 ώρες να ξεχάσει τα προβλήματά του. Και αυτό είναι σημαντικό. Είναι τα στηρίγματα γενικότερα. Ψάχνετε δηλαδή, στηρίγματα οι σύλλογοι αυτή τη στιγμή, όχι μόνο, όλοι οι σύλλογοι, κάνουν αυτό εδώ. Είναι το μαξιλαράκι που λέμε στην κοινωνία. Για τους κραδασμούς, απορροφούν τους κραδασμούς. Αυτό θα έλεγα, ότι λειτουργεί από το στόμα μου το πήρατε, αντικραδασμικά. Πολύ ωραίο. 2 ώρες, ξεχάνε τα προβλήματά τους, χορεύουν. Μετά θα κάνουμε ένα γλεντάκι. Ηρεμείς. Μα παίρνεις και ανατροφοδότηση από όλο αυτό, επειδή δημιουργείς κάτι. Που πάνε, βλέπουν ότι είναι πολύ καλός στην οργάνωση, έχει μια διοίκηση δίπλα, είναι ο δάσκαλος πολύ καλός. Δεν μαλώνουν μεταξύ τους, είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή δεν υπάρχουν έρηδες μέσα. Και σε λέει θα πάω 2 ώρες στο μυαλό μου, δεν θα σκέφτεται ούτε που δεν έχω δουλειά ή το παιδί μου. Ούτε έμφυα, ούτε εύκα, ούτε τίποτα. Ούτε έμφυα, ούτε εύκα, έτσι ακριβώς.
Είναι πολύ σημαντικό. Ένα λεπτό λοιπόν πριν το τέλος, θα ήθελα να μας πείτε πώς μπορεί κάποιος, καταρχάς να πούμε ότι Σάββατο 24 Ιουνίου στο Φράγμα της Θέρμης. Δεν το λες έτσι, το λες σε έναν πολύ όμορφο χώρο, ίσως από τους ωραιότερους χώρους της Θεσσαλονίκης, που είναι το Φράγμα της Θέρμης, γιατί μετράει και η τοποθεσία. 9 η ώρα ακριβώς, ο Σύλλογος Γηγενών Μακεδόνων Θέρμης, ο Μέγας Αλέξανδρος. Φυσικά, πάντοτε και υπό την αιγίδα της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Πολιτιστικών Συλλόγων Μακεδόνων, σας προσκαλεί στο πρώτο αντάμωμα Μακεδόνων Πολιτιστικών Συλλόγων Νομού Θεσσαλονίκης, με την υποστήριξη του Δήμου Θέρμης, με είσοδο ελεύθερη. Και θέλω λίγο να μου πείτε πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει με το σύλλογό σας που βρίσκεστε σε περίπτωση που θέλει και αυτός να συμμετέχει. Τα γραφεία μας στεγάζονται στο Πολιτιστικό Κέντρο της Θέρμης. Αλλά ο πιο εύκολος τρόπος επικοινωνίας τα τελευταία χρόνια εννοείται ότι είναι η τεχνολογία, παιδιά. Ναι. Σελίδα makedonesthermis.gr. Στο Facebook. Έχετε και Facebook βέβαια. Ναι, στο Facebook, Σύλλογος Γηγενών Μακεδόνων Θέρμης. Μπορούν να μας βρουν εκεί. Όλη τη χρονιά τις Κυριακές εμείς είμαστε εκεί από τις 3.30 μέχρι 12. Είστε ανοιχτοί. Μπορεί να έρθει κάποιος στην προσέλευση. Να μας βρει εκεί. Μπράβο. Συγχαρητήρια. Εμείς είμαστε πολύ περήφανοι που είμαστε σε επαφή μαζί σας. Συγχαρητήρια για τις πρωτοβουλίες σας. Είστε ένας πολύ ενεργός σύλλογος. Κύριε Κεφαλά, κυρία Γιαβρίδου, ευχαριστούμε για μία ακόμα φορά που ήσασταν εδώ. Και νομίζω ότι ξέρω και πού θα είμαστε εμείς. Άμα σκεφτώ τις δικές μου καταγωγές, άμα τα ποντιακά σε συγκινούν, εμένα με κάνουν να θέλω να χορέψω, που δεν χορεύω παραδοσιακά, αλλά να με ξεσηκωθώ τα μακεδονίτικα. Γιατί έχουμε ρίζες και από εκεί τραβάει το αίμα. Είναι αυτό που θα σας εξεσηκώσουν. Τώρα αυτό εδώ, ας πούμε. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, αυτό είναι αλήθεια. Αυτά από εμάς. Λοιπόν, σας ευχαευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα και ξέρουμε πού θα είμαστε εκείνη την ημέρα. Να είστε καλά. Focus 100.